Δρόμους, καταλαβαίνετε ότι ειδικά το καλοκαίρι η οδήγηση είναι κάτι που μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνο, να είναι και κουραστικό αλλά και επικίνδυνο, και αν δεν είμαστε σωστά προετοιμασμένοι τότε μπορεί να έχουμε πρόβλημα, διότι έχουμε και υψηλές θερμοκρασίες, μπορεί να είμαστε και λίγο κουρασμένοι, μπορεί να έχει και λίγο κίνηση παραπάνω, υπάρχουν και παγίδες στην πόλη, οπότε χρειάζεται προσοχή και υπευθυνότητα. Γι' αυτό και το ταξί Express Πάτρας 450.000 για μία ακόμη φορά έχει μεριμνήσει και για αυτό και μας δίνει 8 πολύτιμες συμβουλές για το πώς θα κινούμαστε και αυτό το καλοκαίρι στους δρόμους. Είναι μαζί μου ο πρόεδρος, ο κύριος Γιώργος Παπακοσταντινόπουλος. Καλή σας μέρα. Καλημέρα κυρία Μπαλαφούτη, καλημέρα σε τους ακροατές μας. Νομίζω ότι για μία ακόμη φορά σκεφτήκατε κάτι πολύ έξυπνο και πάρα πολύ εξυπηρετικό για όλους εμάς που βρισκόμαστε στο δρόμο και ετοιμαζόμαστε να κάνουμε κάποιο ταξίδι. Ναι, εμείς πάντα, πέρα από το μεταφορικό μας έργο που πάντα πρωτοπορούμε και πρωτοτυπούμε, σαν εταιρεία τόσο κοινωνικής οικονομίας αλλά και στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, προσπαθούμε να στέλνουμε και μηνύματα προς τους πολίτες, προς τους επιβάτες μας, τα οποία θα είναι χρήσιμα στην καθημερινότητά τους. Μηνύματα που δεν είναι μέσα να κατάμε τα προσχήματα ή επικοινωνιακά, είναι μηνύματα που είμαστε σίγουροι για αυτά και μπορεί να βοηθήσουμε πάρα πολύ, ειδικά για τα ταξίδια του καλοκαιριού. Το καλοκαίρι όλοι γνωρίζουμε είναι για όλους μας, είναι ταυτισμένο με Ελλάδα, είναι μια εποχή που είναι για χαλάρωση, είναι μια εποχή την οποία θέλουμε να αποβάλουμε όλη την πίεση του χειμώνα, είναι μια εποχή που στείνονται τα όνειρα, όπως έλεγε και να το κάνουμε και ρομαντικά ο εθνικός μας ποιητής Οδυσσέας Ελίτης. Σκεφτήκαμε λοιπόν, πήραμε μια πρωτοβουλία να βγάλουμε εκεί πέρα, να δουλέψουμε ένα συμβουλευτικό κομμάτι πέρα από το διαδίκτυο αλλά και τα ραδιόφωνα ή τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, προς όσους θέλουν να κάνουν ειδικά μεγαλύτερα ταξίδια. Και επιλέξαμε 8 πραγματάκια τα οποία τα θεωρούμε απαραίτητα για να διοργανώσουμε ένα άνετο και ωραίο ταξίδι. Και να θέλετε να μας πείτε έτσι μερικές συμβουλές, γιατί σίγουρα μας ακούνε και πολλοί οδηγοί τώρα και κάποιοι που είναι στο αυτοκίνητο. Το κομμάτι που θα συστήνουμε είναι η ξεκούραση. Η ξεκούραση είναι ένας βασικός παράγοντας που προκαλούνται ατυχήματα. Πρέπει πριν ξεκινήσουμε να κοιμηθούμε καλά το προηγούμενο βράδυ, ώστε την επόμενη μέρα να έχουμε σωστά αντανακλαστικά και ευχάριστη διάθεση για να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Ένα άλλο κομμάτι είναι ότι δεν τρώμε βαριά γεύματα, ούτε μένουμε νηστικοί. Έχει αποδειχτεί ότι τα βαριά γεύματα φέρνουν υπνηλία, ενώ η νηστεία φέρνει κόπωση, ζαλάδα και μια ατονία που δεν είναι ό,τι καλύτερο για το ταξίδι μας. Ένα που δεν το προσέχουν, αλλά εμείς το ξέρουμε πάρα πολύ καλά 15 ώρες που είμαστε στον δρόμο, ρυθμίζουμε σωστά τη θέση οδήγησης. Η κακή θέση του σώματος προκαλεί πόνο και ενοχλήσεις σε σημεία που ξέρουμε πως είναι η μέση, τα γόνατα, ο αυχένας. Άρα αν προσαρμόσουμε σωστά το σώμα μας στο κάθισμα, θα αποφύγουμε την κόπωση, την περιττή, και θα διατηρήσουμε την αυτοσυγκέντρωσή μας και την προσοχή μας που χρειάζεται ο δρόμος και το ταξίδι. Χρησιμοποιούμε τον κλιματισμό με μέτρο. Μέσα στις 15 ώρες που δουλεύουμε έχουμε δει ότι η άσκοπη και υπερβολική χρήση του κλιματισμού δημιουργεί πονοκέφαλο, αφυδατώνει τον οργανισμό και δημιουργεί ένα αίσθημα καταπώνησης. Άρα επιλέγουμε σταθερή θερμοκρασία ώστε να ισορροπεί εκεί πέρα ο οργανισμός μας και το αναπνευστικό μας ίδιο σύστημα. Προγραμματίζουμε πιο ρεαλιστικά όσο μπορούμε τη διαδρομή μας, αποφεύγουμε, η παγίδα μας είναι, κυρία Μπαλαφούτη, θέλουμε να φτάσουμε κάπου γρήγορα για να περάσουμε καλά και να κερδίσουμε χρόνο. Αυτό δεν είναι ό,τι καλύτερο. Σωστά. Προπτίζουμε στη διαδρομή μας να κάνουμε κάθε 2 ώρες μία στάση, αναπνέουμε καθαρό αέρα, πίνουμε νερό. Αυτό βοηθάει να βελτιώσουμε την απόδοσή μας και να ελέγχουμε καλύτερα τη διαδρομή. Ένα άλλο που πέστε μου. Όχι, ήθελα, ολοκληρώστε και μετά θα σας ρωτήσω. Ένα άλλο που ελέγχουμε απαραίτητα, το ξέρουμε όλοι, το όχημα πριν την αναχώρηση. Κάνουμε προληπτικό έλεγχο στα λάδια, στα φρένα, στα ελαστικά, στα φώτα, στα υγρά, ελέγχουμε το air condition και έχουμε πάντα μαζί μας το φαρμακείο μας, το τρίγωνο ασφαλείας, τη ρεζέρβα και το γρίλο, αν χρειαστεί κάτι να κάνουμε γρήγορα στην άκρη και να φτιάξουμε γρήγορα το όχημά μας. Δεν χρησιμοποιούμε το κινητό ποτέ. Σε περίπτωση ανάγκης, αν θέλουμε να πούμε κάτι με κάποιο μέλος της οικογένειάς μας, με κάποιο δικό μας, χρησιμοποιούμε το Bluetooth ή το hands-free, πλέον τα αυτοκίνητα νέας τεχνολογίας το διαθέτουν. Ακόμα και ελάχιστη απόσπαση προσοχής είναι επικίνδυνη.
Αν χρειαστεί να τηλεφωνήσουμε ή να ελέγξουμε το χάρτη για διαδρομή, σταματάμε όπως κάνω εγώ αυτή την ώρα στην άκρη και κάνουμε το τηλεφώνημά μας. Εδώ στην Πάτρα πώς οδηγούν οι οδηγοί? Και οι οδηγοί ταξί, αλλά και οι υπόλοιποι οδηγοί. Υπάρχουν παράπονα? Γενικά η Πάτρα και μέσα τελευταία από το κυκλοφοριακό και μέσα στη ζέστη δημιουργεί συνθήκες κόπωσης, ασφυξίας. Βλέπουμε τα πιο τραγελαφικά πράγματα. Η Πάτρα πλέον οδηγεί σε συνθήκες, να μην πω υπερβολή, αλλά και θα έλεγα σε συνθήκες κόλασης. Είναι πολύ δύσκολα πλέον στην Πάτρα να οδηγήσεις και ειδικά αυτή την εποχή. Και όλα αυτά τα προβλήματα που κατά καιρούς τα έχουμε πει, κακή σήμανση, περιορισμένη ορατότητα γιατί δεν έχουμε κόψει τα δέντρα, διπλοπαρκαρίσματα. Σαν οδηγοί όμως θέλω να μου πείτε, γιατί μου το αποφεύγετε, ποια είναι η νοοτροπία μας? Είμαστε καλοί οδηγοί, προσέχουμε στο δρόμο ή κοιτάμε απλά να προσπεράσουμε, να τσακωθούμε, να φωνάξουμε? Παρόλο που νομίζω δεν θα υπάρξει Έλληνας που θα πει δεν είμαι καλός οδηγός, δεν μπορεί να πούμε ότι είμαστε προσεκτικοί οδηγοί. Ίσως καλοί οδηγοί στη χρήση του οχήματος να είμαστε, αλλά άλλο καλός οδηγός το να χειρίζεσαι ένα μηχάνημα και άλλο προσεκτικός οδηγός, ο οποίος στηρεί τους κανόνες ασφαλείας, οδηγικής ασφάλειας κυρίως. Όχι, εκεί δεν παίρνουμε άρεστα. Κύριε Παπακοσταντινόπουλε, θέλω κάτι τελευταίο, μία συμβουλή έτσι προς όλους όσους μας ακούνε. Μας είπατε τις 8 συμβουλές συνολικά, ναι, αλλά δώστε μας έτσι και ένα τελευταίο για να κλείσουμε με αυτό. Ένα μεγάλο κομμάτι καταρχήν, εκεί η τελευταία συμβουλή είναι στη χρήση του αλκοόλ. Σε καμία περίπτωση ούτε ελάχιστο αλκοόλ, γιατί πέρα μας αποσυντονίζει, μπορεί να μας φέρνει ένα αίσθημα χαράς, ικανοποίησης πρόσκαιρο. Και πάντα να φύγουμε με καλή διάθεση, να σκεφτούμε ότι πάμε να περάσουμε όμορφα. Και αν δεν μπορούμε να οδηγήσουμε, υπάρχει εδώ πέρα και το Taxi Express, πολύ έμπειροι επαγγελματίες οδηγοί, που θα μας καλέσουν και με τη χρήση της ψηφιακής τεχνολογίας την οποία διαθέτουμε και με το τηλέφωνο 261-2610-450.000 και να τους πάμε εμείς. Ακριβώς κύριε Παπακοσταντινόπουλο, γιατί είστε πάντα στο πλευρό μας. Είτε έχουμε πιει, είτε έχουμε ζαλιστεί, είτε δεν προλαβαίνουμε να πάρουμε το αυτοκίνητο και να παρκάρουμε. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει το ταξί, για να μας εξυπηρετείτε και σας ευχαριστούμε πολύ. Και μια ευχή και μη φανεί ως γκρίνια, εύχομαι εκεί που θα πάνε να κάνουν καλό ταξίδι να περάσουν όμορφα στις Πάτρες. Το ευχόμαστε. Νομίζω οπουδήποτε και να πάμε θα είναι καλύτερο από εδώ κύριε Παπακοσταντινόπουλο, νομίζω θα συμφωνήσουμε όλοι σε αυτό. Καλημέρα, καλό καλοκαίρι. Επίσης, να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλημέρα, καλημέρα. Αυτά λοιπόν, 8 συμβουλές από το Taxi Express Πάτρας, 450.000. Εγώ θα έλεγα να μπαίνετε και να τα διαβάζετε κάθε μέρα. Ειδικά αν έχετε να πάτε ταξίδι, αν τα διαβάσετε όλα και να είστε προσεκτικοί. Όχι μόνο όταν πάτε για ταξίδι, αλλά και γενικά. Δεν είναι μόνο το καλοκαίρι πως οδηγούμε, είναι και οι υπόλοιποι μήνες.